Καλησπέρα, καλησπέρα ή καλημέρα. Ποιοι θυμάστε το Snake.io, το παιχνίδι που κάποτε είχε γίνει full διάσημο. Λέω, ποιος κάνει σήμερα Snake.io βίντεο και λέω, γιατί να μην παίξω έτσι, λίγο να θυμηθώ τα παλιά. Και παίζω Snake.io έτσι. Και αυτό το βίντεο θα τελειώσει όταν καταφέρω και γίνω το μεγαλύτερο φίδι σε όλο το σερβερ. Όπου εδώ κάποιος πέθανε, φυσικά και θα φάμε τα ό,τι είναι αυτά που συνοδεύουν παιχνίδια. Και ήδη είμαι 10ος. Λοιπόν, για τους μικρούς της παρέας, το Snake.io, παιδιά, ήταν ένα full διάσημο παιχνίδι που το μόνο που κάνεις είναι να τρως μπύλιες και να γίνεις όλο και μεγαλύτερος. Όσοι πούνε ότι αυτό το παιχνίδι δεν είναι ό,τι πιο διασκεδαστικό, είστε παιδιά τέτοιο, υπερβολικά μικροί. Δεν σας αξίζει το ίντερνετ. Είμαι 8ος. Το έχω αρχίσει καλά. Εδώ κάποιος πέθανε. Όπα, αυτό θα να φάω. Είμαι ηλίθιος. Λοιπόν, παιδιά, άλλαξα το skin μου σε αυτό εδώ. Αυτό το φαντασματάκι. Κάτσε φάμε εδώ το μπέργκερ. Εδώ κάποιος έτρεχε και πέθανε. Οκ. Γιατί πέθανα τώρα, ήταν αναγκαστικό τώρα να πεθάνω, φίλε. Πάντως λέω να αρχίσω να κάνω σειρά που να παίζω παλιά παιχνίδια. Που είναι αυτά τα παιχνίδια που απλώς τα βρίσκαμε στο ίντερνετ. Τα παίζαμε και είμαστε φασί. Παίζει αυτό το παιχνίδι. Και όσοι παίζανε κάθε συγκεκριμένο παιχνίδι ήταν cool για κάποιο λόγο. Οκ, δεν τον σκότωσα. Όχι! Έλα μέσα. Είναι καλό και να μην τρέχω όμως, γιατί όταν τρέχω... Τώρα για... Τρώω γρήγορα αυτούς. Έλα, δεν τον είδα επειδή κοιτάγα το leaderboard. Leaderboard. Να τα λέω σωστά. Πάμε, λοιπόν. Επίσης, ώρα μα δεν μιλάω πολύ, απλώς αφοσιώνομαι πολύ στο παιχνίδι. Αφοσιώνομαι στο Snake.io. Γιατί έκλεισα τη μουσική, μου φαίνεται πάρα πολύ κοινό το παιχνίδι τώρα χωρίς μουσική. Και σπονάρουν και τυχαία άτομα. Αυτόν εδώ, είμαι ακόμα μικρός ρε φίλε. Αυτός άμα τον σκοτώσει κάποιος. Αυτόν εδώ πρέπει να τον σκοτώσει τον πάντα. Κομφου πάντα. Μπρο, κόλλησε μόνο του. Ρε μπρο. Παίζω κυριολεκτικά Snake.io. Τώρα το έχω. Θα προσπαθήσω να φάω τον πάντα. Θα κλείσω την τροφή. Πάντα που πήγε, νάτος. Ή να φάω τον πορτοκαλί θα φάω. Αυτόν θα φάω. Έχω πει 20 άτομα επίσης, όποτε θέλω να φάω. Το πάντα, νάτος ο πάντα. Αρχίζω τρώω. Πεθάνω μεγαλύτερος αν δεν κάνω λάθος. Ή δεν ήταν αυτός και ήταν άλλος. Νομίζω ήταν ο μεγαλύτερος. Είμαι 10ος στο leaderboard. Γιατί το λέω leaderboard. Leader. Μπορώ να το λέω και τελείως λάθος. Δεν ξέρω. Μπερδεύτηκα. Κάτσε. Αυτό δεν πειράζει. Οκ, 302. Όπα. Μην πεθάνω από το μικρό. Όχι, πάντα. Θέλω να πάω να βρω το κεφάλι του τέτοιου. Του μεγάλου. Έτσι ώστε να προσπαθήσω να τον σκοτώσω και να τον φάω όλο. Οκ, let's go. Είμαι τρίτος. Οκ. Τώρα πρέπει να το παίξω full safe. Θέλω τουλάχιστον να φτάσω 1000. Λοιπόν, νομίζω μπορώ να αρχίσω να περικυκλώνω άτομα. Να, αυτό εδώ για παράδειγμα. Ας αυτό το περικυκλώσω. Εντάξει,
Εντάξει, σταματάω να τρέχω. Αυτό, εντάξει, πέθανε. 1000. Λοιπόν, let's go, είμαι ακόμα δεύτερος. Άμα φάω αυτόν, λογικά θα πάω δεύτερος τώρα. Γιατί πες από μέσα μου? Πήγα τέταρτος, δεν το πιστεύω. Πάλι τρίτος, εντάξει. Θα προσπαθήσω να φάω το... Ω, νάτος. Άσο, δεν θα το φάω. Θα περικυκλώσω το λαγούδι. Εντάξει, είμαι δεύτερος. Είναι μεγάλος υπερβολικά όμως ο βασιλιάς. Ακούπαμε, σε παρακαλώ. Δεν το πιστεύω. Λοιπόν, πάμε. Πέθανε λοιπόν. Αυτό τον είχα εγκλωβίσει. Πέθανε. Πήγα τρίτος, δεν το είδα αυτό. Όχι, αυτό δεν είναι καλό. Μπράβο. Οκ, πάμε να εγκλωβίσουμε κι άλλον. Τον έχω δει αυτόν εκεί. Ή έχω μια ιδέα. Θα πάω και θα τους εγκλωβίσω στο border. Νομίζω ότι άμα ακουμπήσεις το border, πεθαίνεις. Οπότε θα ήταν έξυπνο. Μην με σκοτώσει ο μικρός, εντάξει. Εδώ, όχι! Σε περικύκλωσα. Μην με παραλίγο. Όχι. Και να πάρει παραλίγο. Όχι. Ωραίο. Πήγα πάλι δεύτερος, ευτυχώς. Οκ. Αυτόν τον περικυκλώνω εύκολα. Περικυκλώνω και τον άλλο. Τι έγινε? Όπα μπρο. Όπα. Ρε. Τι έκανα? Κάτσε. Δεν μπορώ να παίξω έτσι. Όπα. Ρε. Εντάξει. Μπρο. Τρόμαξα φουλ πολύ. Είχε 6.000 ο πρώτος. Πρέπει να πεθάνω πρώτος σίγουρα. Έτσι και πεθάνω πρώτος. Θα πάω κατευθείαν να τον φάω, εντάξει. Θα είναι δύσκολο επειδή είναι σχεδόν σε όλο το map. Και θα γίνω νούμερο 1. Όχι, είμαι στο border. Το παίζω υπερβολικά ρυψοκίνδυνα τώρα. Ρισκάρω. Γιατί πήγα στο border? Λέω να το κάνω σειρά αυτό στο κανάλι μου. Που απλώς να παίζω όλη school παιχνίδια. Και επίσης αυτό δεν είναι το Snake.io το κανονικό. Ήταν διαφορετικό παλιά. Μισό, θα πάω να το ψάξω. Να το. Αυτό ήταν το κανονικό. Αυτά ήταν τα κανονικά τα φίδια. Σλιδέριο. Όχι Snake.io. Σλιδέριο. Για να δούμε. Θέλω να παίξω μόνο ένα μάτς στο κανονικό Σλιδέριο. Βάλ' το έτσι στο όνομα, δεν πειράζει. Νομίζω ότι είχα κλικά. Δεν είναι ούτε αυτό. Δεν θα το βρω, δεν με απασχολεί. Για να δούμε στο Crazy Games τι έχει. Αυτό δεν ξέρω γιατί. Πες μου ότι... Τι μου ανοίγει, περίμενε, τι είναι το Gold... Τι... Όχι. Θα το βρω. Αυτό εδώ είναι το σλιδέριο. Σε παρακαλώ να είναι, ναι, συμφωνώ. Τι. Παίζει να μου είχα κάνει το τέτοιο.
Κάτσε μπρο, θα μου είχα κάνει το τέτοιο. Χέστο. Δεν υπάρχει πλέον το κανονικό το σλιδέριο. Θα κάνω κι άλλη έρευνα. Αλλά σε άλλο βίντεο. Ωραία μπρο, τα θυμάμαι αυτά. Αναμνήσεις μπρο μου. Αυτό εδώ. Αυτό το background. Θα το βρω, το υπόσχομαι. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το... Οπα. Κάτσε. Πω εκεί είσαι τελευταία μας ελπίδα. Συμφωνώ. Σλιδέριο. Snake. Όπα. Όχι ρε μπρο, αυτό δεν είναι το κανονικό το σλιδέριο. Λοιπόν, θέλω να παίξω λίγο σε αυτό. Είναι το κανονικό το σλιδέριο, αλλά με memes. Πω ρε φίλε, αυτό το έπαιζα παλιά. Όταν ήμουν μικρά στο παλιό μου λάπτοπ. Και νομίζω ότι ήμουν πάρα πολύ cool επειδή το έπαιζα. Επειδή... Θα βάλω τον Angry Bird. Επειδή έχει Doritos, έτσι, Mountain Dew και νόμιζα ότι θα μου cool. Να βγάζει λεφτά και παίζει... Ό,τι να είναι μπρο. Γιατί νόμιζα ότι ήμουν cool όταν το έπαιζα αυτό. Τι γίνεται. Λοιπόν, αυτό το βίντεο θα τελειώσει όταν πεθάνω. Σε αυτό το τέτοιο. 200 items. Like and subscribe. Μπρο, τι να είναι. Πρέπει να ήταν μεθυσμένοι αυτοί που το φτιάξαν αυτό. Λένε, φτιάξουμε το σλιδέριο. Λένε, τι αρέσει στους νέους. Και απλώς κλάσανε, ξέρω εγώ, Doritos. Και τα πετάξανε. Τυχαία πω, είμαι 28ος. Τι γίνεται. Λυστά. Πω το πόσο cool ένιωθα να το ρε μπρο. Γιατί ήμουν τόσο ηλίθιος. Όπα. Αυτό δεν το θυμάμαι. Αυτό είναι καινούριο update. Ή δεν το είχα ανακαλύψει εγώ επειδή ήμουν μικρός. Ό,τι να είναι μπρο, τι να είναι. Τι γίνεται. Μπρο. Αυτό θα τον σκοτώσω. Για mission passed. Τι νοσκοπτή. Εντάξει, οκ. Ό,τι να είναι, μπρο. Γιατί ένιωθα cool όταν το έπαιζα αυτό. Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αυτό ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe.